Παιδιά, σημερινό βίντεο θα σας δείξω δύο σπίτια και θα μου πείτε ποιο είναι το καλύτερο. Πάμε στο πρώτο σπίτι. Το πρώτο σπίτι που θα σας δείξω είναι αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, αρχίζουμε. Από εδώ πέρα είναι το γκαράζ. Ανοίγει από εδώ η πόρτα. Βάζετε εδώ πέρα τα αμάξια σας. Από έξω έχει αυτά εδώ πέρα τα αγκάθια, τα μεγάλα που δεν ξέρω τι είναι. Φυτά, όργανα γυμναστικής. Από εδώ πέρα έχει μια πισίνα που μπορείτε να κάνετε μπάνιο. Από εδώ πέρα πάνω πάμε στο δεύτερο όροφο, βασικά αυτός είναι ο πρώτος όροφος. Από εδώ είναι η κουζίνα, από εδώ είναι η τραπεζαρία. Από εδώ πέρα είναι το σαλόνι, από εδώ πέρα έχει τηλεόραση, βιβλιοθήκη εδώ πέρα, το τζάκι σας. Προχωράμε από εδώ πέρα πάνω. Και μετά από εδώ πέρα είναι το υπνοδωμάτιο. Από εδώ πέρα είναι ένα υπνοδωμάτιο. Από εδώ πέρα είναι ένα μπάνιο. Από εδώ πέρα το δωμάτιο των παιδιών άμα έχετε. Από εδώ πέρα είναι κρεβατοκάμαρα με δικό της μπάνιο. Και εδώ πέρα είναι τα λεφτά σας. Αυτό ήταν όλο το σπίτι. Τώρα πάμε και στο δεύτερο σπίτι. Πάμε τώρα και στο δεύτερο σπίτι. Ξέχασα να σας πω πριν, άμα σας άρεσε το πρώτο σπίτι, κάντε like. Άμα σας άρεσε αυτό εδώ πέρα τώρα το σπίτι, κάντε subscribe. Λοιπόν, αρχίζουμε. Από εδώ πέρα έχει δύο θάμνους. Από εδώ πέρα είναι το γκαράζ, ανοίγει η πόρτα. Εδώ πέρα έχει μεγάλη αυλή, αν έχετε παιδιά να παίζετε. Από εδώ πέρα έχει κήπο, ο οποίος γίνεται και πισίνα. Και πάμε πάνω. Από εδώ πέρα είναι το γκαράζ για να βάζει το αμάξι. Λοιπόν, από εδώ πέρα έχει ένα τζακούζι. Έχει δύο καναπέδες και μια τηλεόραση. Έχει ένα τζάκι. Από εδώ πέρα έχει κουζίνα. Από εδώ πέρα πλυντήριο στο αγνοτήριο. Από εδώ πέρα δύο πολυθρόνες. Από εδώ πέρα ένα μπάνιο. Από εδώ πέρα είναι υπολογιστή. Πάμε και στον πάνω όροφο. Από εδώ πέρα έχει μια μικρή γέφυρα. Μπορείτε να κοιτάτε κάτω. Από εδώ πέρα είναι η κρεβατοκάμαρα. Που από εδώ πέρα έχει ένα μπαλκονάκι, μπορείτε να κοιτάζετε και κάτω. Από εδώ πέρα έχει ένα χρηματοκιβώτιο. Έχει ένα μπάνιο. Πάμε τώρα και στα άλλα δωμάτια. Από εδώ πέρα είναι ένα για τα παιδιά που έχετε, άμα έχετε. Από εδώ πέρα ακόμα ένα δωμάτιο. Πάλι με μπαλκόνι δικό του. Και από εδώ πέρα μπορείτε να βλέπετε. Αυτά ήταν τα δύο σπίτια. Άμα σας άρεσε κάντε στο πρώτο like και στο δεύτερο subscribe. Και μέχρι τότε συντονιστείτε στο κανάλι μου και να μαθαίνετε πότε ανεβάζω καινούργιο βίντεο. Bye!